σας νοιάζει αν το κάνετε σωστά, αν δεν επιτρέπετε. Μετά κάντε 2 βήματα και συνεχίστε όσο πιο γρήγορα μπορείτε. Real quickly before we do this, we're going to talk about horse again. Horse with the three ways. Το έχω πει και άλλες φορές. It walks. Χρησιμοποιεί ένα άλογο, τι κάνει ένα άλογο το θέλει να πάει γρήγορα. Το άλογο περπατάει, When it's happy, it trots. μικροπηδάει και όταν θέλει να πάει πάρα πολύ γρήγορα, καλπάζει. When it wants to go the fastest, it gallops. Προσπαθεί να σας εξηγήσω ότι αυτό το 1, 2, 3 και μετά γλιστρήμα είναι σαν ένας καλπασμός. The spacing of these steps and the rhythm is not a walk. It is not a trot. It is more of a gallop. Προσπαθεί να σας εξηγήσω ότι είναι κανονικό βήμα, κανονικό μικρό και γλιστρήμα. 1, 2, 3. Κανονικό μικρό και γλιστρήμα. 1, 2, 3. It's not 1, 2, 3. Δεν πάει 1, 2, 3 γλιστρήμα. Έτσι. 1, 2, 3. Πάει 1, 2 μικρό γλιστρήμα. Κανονικό, μικρό γλιστρήμα. Real quickly, here I'm going to walk. Άμα περπατούσε είναι κανονικό, γλιστρήμα. I want to walk. I'm going to trot. Άμα το πάει κοροπηδικά, You got a strike though. Here we go. With your ball. I'm going to trot now. άμα κοροπηδήσει πάει έτσι. I don't want to do that. Now I'm going to gallop. Just like we talked about. Είναι κανονικό, μικρό γλιστρήμα. Alright. Really focus on feeling of 1, 2, 3, and not equal spacing between steps like 1, 2, 3. 1, 2, 3. Alright, here we go, everybody.